Γεια σας. Είμαστε και πάλι εδώ στη Στέγη. Ένα χρόνο και μία πανδημία μετά από το περσινό Unpositive, το οποίο έχει γίνει κάτω από πολύ διαφορετικές συνθήκες. Φέτος δεν υπάρχει κοινό, ενώ οι συζητήσεις μας με τους πρωταγωνιστές των φετινών ιστοριών θα γίνουν ξεχωριστά, καθώς η απόσταση είναι επιβεβλημένη. Οι αποστάσεις είναι υγειονομικές, αλλά θέλουμε να ελπίζουμε ότι θα είναι και προσωρινές. Γιατί σήμερα θα μιλήσουμε για εγκύτητα, θα μιλήσουμε για διαφορετικότητα, για αποδοχή, για ορατότητα, για αλληλεγγύη. Θα διηγηθούμε ιστορίες οι οποίες θα είναι συγκινητικές, αλλά όχι μελό, θα είναι διαφορετικές και θα είναι ουσιαστικές. Είμαστε εδώ για να επιβεβαιώσουμε το μότο που διαχρονικά συνοδεύει το Positive, ότι η επιστήμη έχει προχωρήσει, ας προχωρήσει και η κοινωνία. Και κάπως έτσι, χωρίς χειροκροτήματα, ήρθε η ώρα να αρχίσουμε να διηγούμαστε τις ιστορίες μας. Πάμε να δούμε το πρώτο βίντεο. Είμαι ο Μιχάλης. Και εγώ είμαι ο Γιώργος. Είμαστε μαζί 5 χρόνια. Και πριν 1,5 χρόνο γίναμε μπαμπάδες. Εγώ, ωστόσο, παραμένω νομικά αόρατος. Γιατί δεν υπάρχει το κατάλληλο πλαίσιο να τον αναγνωρίζει ως γονιό. Κάθε παιδί στον κόσμο δικαιούται μια αγκαλιά. Κάθε γονιός δικαιούται μια αναγνώριση. Μιχάλη και Γιώργο, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο φετινό Positive. Καλώς σας βρήκαμε. Είδαμε το βίντεο, το πολύ όμορφο και συγκινητικό βίντεο, αλλά μας δημιουργήθηκαν και επιπλέον απορίες. Θέλουμε να μάθουμε περισσότερα πράγματα για την ιστορία της όμορφης οικογένειάς σας. Με τον Γιώργο γνωριζόμαστε, είμαστε μαζί 5 χρόνια. Και πριν 2 χρόνια μάθαμε ότι ένα συγγενικό πρόσωπο του Γιώργου πρόκειται να φέρει στον κόσμο ένα παιδί, το οποίο δεν είναι σε θέση να το αναλάβει, να το μεγαλώσει. Και έτσι, ενώ δεν το είχαμε σκεφτεί ποτέ πριν, κοιταχτήκαμε στα μάτια και με φόβο και πολύ πίστη, αποφασίσαμε πως αυτό το παιδί θα ήταν μεγάλη αμαρτία να μεγαλώσει σε ένα ίδρυμα, μακριά από μια ζεστή αγκαλιά, από ένα σπιτικό, και είπαμε να κάνουμε το βήμα. Αφού γεννήθηκε, νομικά ακολουθήσαμε μια περίπλοκη διαδικασία και καταφέραμε, ο Γιώργος δηλαδή, γιατί μόνο αυτός φαίνεται νομικά, ως συγγενής του παιδιού, να αναλάβει την επιμέλειά του. Την προσωρινή τουλάχιστον. Τη γενική αναδοχή. Τώρα εκκρεμεί ένα τελευταίο δικαστήριο που ελπίζουμε πως θα του δώσει την ολική επιμέλεια. Και το μεγαλώνουμε μαζί. Είμαστε οι μπαμπάδες του. Είναι ο Νικηφόρος, είναι 22 μηνών. Είμαστε ευτυχισμένοι, είμαστε πολύ συγκινημένοι, είμαστε ευγνώμονες για αυτό το θαύμα που έχει συμβεί στη ζωή μας. Και πιστεύουμε ότι κανένα παιδί δεν θα πρέπει να μένει μέσα σε ένα ίδρυμα και να μην μπορεί να έχει την δυνατότητα να έρθει σε μια οικογένεια. Άσχετα από το είδος αυτής της οικογένειας. Και κανένας γονιός δεν θα πρέπει να παραμένει αόρατος εφόσον δικαιωματικά μέσα στην καθημερινότητα μεγαλώνει ένα παιδί και είναι κανονικά στην καρδιά του ο πατέρας ή η μητέρα αυτού του παιδιού. Οπότε, όπως είπες, είστε οι μπαμπάδες του, το μεγαλώνετε μαζί, αλλά νομικά υπάρχεις μόνο εσύ, Γιώργο? Υπάρχω μόνο εγώ, που ουσιαστικά είμαι θείος του. Είμαι ξέματος θείος του. Βέβαια, το παιδί μας ξέρει ως μπαμπάδες, μας λέει και τους δύο. Αλλά είμαι μόνο εγώ φαίνομαι. Οπότε απουσιάζει ένα νομικό πλαίσιο το οποίο θα μπορούσε να σας βοηθήσει να τον μεγαλώσετε έτσι όπως είναι καλύτερο για εκείνον. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω, εσύ δεν υπάρχει στο πλάνο. Υπάρχει νομικά. αυτό το πλαίσιο που λείπει, που λες, που είναι για την υιοθεσία των ομόφυλων ζευγαριών. Είναι και πρακτικό, είναι και φιλοσοφικό. Δηλαδή, υπάρχει το πρακτικό που λες ότι πρέπει δύο γονείς να έχουν δικαίωμα πάνω στο παιδί. Δηλαδή, εγώ ας πούμε, δεν έχω ούτε δικαίωμα να το βαφτίσω αυτή τη στιγμή. Πρέπει να πάρω μια εισαγγελική παραγγελία για να βαφτίσω το παιδί. Αλλά είναι και το φιλοσοφικό για μένα το κομμάτι ότι το παιδί αυτό, ξέροντας ότι το μεγαλώνουν δύο άνθρωποι, πρέπει η ταυτότητά του να γράφει ποιοι είναι οι γονείς του. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή το παιδί είναι της μητέρας του, που καλά είναι εκείνη της μητέρας του, και είναι γνώστος του πατρός. Και μεγαλώνοντας αυτό το παιδί, γνωρίζοντας ότι το μεγαλώνουν δύο μπαμπάδες, έχει μια ταυτότητα που γράφει ότι δεν έχει μπαμπά. Δηλαδή είναι πολύ περίεργο αυτό δηλαδή, για ένα παιδί. Το λέω πολύ για την ψυχή του πιο πολύ. Και υπάρχει και το πρακτικό κομμάτι, βέβαια, που είναι πολύ δύσκολο. Σε επίπεδο κοινωνικής αποδοχής, λες. Ναι. Τι άλλα πρακτικά ζητήματα δημιουργούνται από το γεγονός ότι δεν μπορεί να τακτοποιηθεί και νομικά
αυτή η υιοθεσία από κοινού? Το πρώτο είναι ότι αν μου συμβεί το οτιδήποτε, ο Μιχάλης δεν έχει το παραμικρό δικαίωμα να αναλάβει το παιδί. Δεν μπορεί καν να παλέψει νομικά σε ένα δικαστήριο? Μπορεί να παλέψει, φαντάζομαι ότι. Ναι, αλλά χωρίς κανένα νόμο δίπλα του. Ενώ, ναι, έχει να κάνει με την απόφαση κάποιου δικαστηρίου αυτό. Με την δεν μπορώ να πάω να το πάρω από το σχολείο, δεν μπορώ να τον πάω σε κάποιο γιατρό. Ακόμα και αν ένα ζευγάρι χωρίσει, ο αόρατος γονιός δεν θα μπορεί να διεκδικήσει κανένα δικαίωμα πάνω στο παιδί που έχει μεγαλώσει για χρόνια. Και βέβαια στη δική μας περίπτωση έχει συμβεί κάτι για πρώτη φορά. Νομικά βέβαια είμαι αόρατος. Παρ' όλα αυτά, στα δικαστήρια που έχουμε κάνει, μας είπαν ότι για πρώτη φορά εν γνώση του το δικαστήριο, και αυτό αναγράφεται και μέσα στην απόφαση τη δικαστική, ότι δίνεται η επιμέλεια στο Γιώργο, που είναι θείος του, ο οποίος έχει συντροφική σχέση με έναν άντρα, με εμένα. Αυτό σημαίνει ότι η κοινωνική υπηρεσία που έρχεται κάθε λίγο και μας ελέγχει κατά πόσο μεγαλώνουμε σε ένα ιδανικό περιβάλλον το παιδί, μας επισκέφτεται ως γονείς του. Ξέρει ότι είμαστε οι δύο μπαμπάδες του. Λαμβάνει υπόψη και τα δικά μου οικονομικά στοιχεία. Ζούμε στο δικό μου σπίτι. Αυτό, χωρίς να με καλύπτει εμένα νομικά, είναι παρόλα αυτά ένα τεράστιο βήμα που δείχνει ότι ακόμα και σε ένα δύσκολο και λίγο απρόσωπο κομμάτι το νομικό, έχει αρχίσει και υπάρχει ένα βλέμμα που κοιτάει με αποδοχή αυτές τις οικογένειες και όχι πολύ επικριτικά, στερεοτυπικά. Οπότε η κοινωνική λειτουργία και η δικαστική λειτουργία, ενδεχομένως και σαν προσωπικότητες ή δηλαδή περιπτώσεις που πέσατε, το έχουν αντιμετωπίσει με πλήρη αποδοχή και με έναν πολύ ωφέλιμο και προς το παιδί τρόπο. Αλλά μάλλον σταθήκατε και πάρα πολύ τυχεροί, δηλαδή. Σίγουρα. Δεν μας εξασφαλίζει αυτό ότι σε μια. Εντάξει, νομίζω ότι σε αυτό βοήθησε πάρα πολύ το ότι ήμουν συγγενής του παιδιού. Δηλαδή δεν ξέρω αν είχαν και πάρα πολλές. Πώς θα το πω, επιλογές. Δηλαδή, τι θα σου πει, δεν σου δίνω τον ανιψιό σου γιατί ζεις. Δηλαδή, είναι λίγο σαν να βοήθησε όλο το πλαίσιο για να συμβεί αυτό. Δεν νομίζω άμα ήμασταν άσχετοι να το κάνανε αυτό. Όχι, δεν θα το κάνανε. Δεν υπάρχει νόμος να το κάνουν. Δεν θα το κάνουν. Είστε αισιόδοξοι ότι στα επόμενα χρόνια δεν είστε οι μόνοι, δεν είστε το μονομόφυλο ζευγάρι που μεγαλώνουν παιδιά στην Ελλάδα. Είστε αισιόδοξοι πως θα υπάρξει θεσμική θωράκιση στο μέλλον ή θεωρείτε πως θα συνεχίσουν τα πράγματα να είναι στην κατάσταση που βρίσκεται τώρα, σε μια στάσιμη κατάσταση? Όπως είπες, υπάρχουν όντως πολλά ζευγάρια στην ελληνική κοινωνία, άσχετα που δεν αναγνωρίζονται από την πολιτεία, ομόφυλα. Δηλαδή υπάρχουν ζευγάρια γυναικών που η μία επισκέπτεται μια τράπεζα σπέρματος και κυοφορεί το παιδί τους. Υπάρχουν ζευγάρια αντρών που μπορεί να απευθύνονται σε παρένθετες μητέρες και να αποκτούν παιδί. Και πάρα πολλές διαφορετικές περιπτώσεις, είμαστε κι εμείς μία από αυτές. Τώρα η ελληνική κοινωνία δεν ξέρω κατά πόσο είναι έτοιμη να αποδεχτεί μια τέτοια αλλαγή. Βέβαια η ελληνική κοινωνία ποτέ δεν ήταν και ακριβώς έτοιμη να αποδεχτεί μεγάλες αλλαγές, όπως ας πούμε το δικαίωμα ψήφου στις γυναίκες ή τον πολιτικό γάμο. Αλλά η πολιτεία κάποια στιγμή πήρε την απόφαση, τη γενναία απόφαση, και στην πορεία προσαρμόστηκε και η ελληνική κοινωνία. Οπότε το ίδιο πιστεύω ότι θα πρέπει να συμβεί και εδώ. Νομίζω ότι είναι όριμη η φάση αυτή ώστε να προχωρήσει σε κάτι τέτοιο η ελληνική κοινωνία, γιατί τέτοιες οικογένειες απλά θα υπάρχουν και θα γίνονται όλο και πιο πολλές. Αυτό είναι αναπόφευκτο. Οπότε δεν μπορούν να παραμένουν αόρατες. Και αυτό είναι κρίμα και για τους ίδιους, και για την ίδια την ενότητα στην οικογένεια, αλλά και για τα ίδια τα παιδιά που δεν έχουν την ευκαιρία, που είναι στα ιδρύματα, ξέρεις, μεγαλώνουν σε ένα πρόσωπο περιβάλλον, άσχετα από το πόσο καλά κάνουν τη δουλειά τους οι άνθρωποι εκεί μέσα, σίγουρα. Εγώ όταν έλαβα τον Νικηφόρο, όταν ήρθε σπίτι μας ο Νικηφόρος 3 μηνών, γιατί μέχρι τότε ήταν σε ίδρυμα, μόνο ο Γιώργος είχε το δικαίωμα να τον βλέπει. Δεν το είχα ακριβώς. Μου το έδωσαν από την καλή του την καρδιά. Χαριστικά. Δηλαδή, ναι, χαριστικά, δεν είχα τέτοιο δικαίωμα. Μπορούσε να κάνει κάποιες επισκέψεις απλά. Εγώ κατακλείστηκα από ένα τεράστιο κύμα συγκίνησης που κρατάει ως σήμερα, αλλά τους πρώτους 3 μήνες ήμουνα δηλαδή έκλαιγα συνέχεια, από ευγνωμοσύνη, από χαρά. Το ότι ένα παιδί έφυγε από το ίδρυμα και βρίσκεται σε μια ζεστή αγκαλιά, και το θεωρώ πραγματικά σαν ένα τεράστιο δώρο αυτό που συνέβη στη ζωή μου. Μια μεγάλη ευλογία. Και για μένα, αλλά και για το παιδί. Ναι. Κοίτα, όταν τίθεται αυτό το δίλημμα να μεγαλώσει ένα παιδί σε ένα ίδρυμα ή να πάει σε μια ομόφυλη οικογένεια, μπορεί και κάποιος πιο δύσπιστος να το δεχτεί, να το πω έτσι ρεαλιστικά, πιο εύκολα.
Το θέμα είναι να οριμάσουν οι συνθήκες και όπως λες, κάτι που παλιά φαινόταν αδιανόητο να γίνει αυτονόητο και την ίδια αποδοχή να έχουν και οι οικογένειες που αποφασίσουν να δημιουργήσουν την οικογένεια αυτή. Ναι, έτσι όπως το είπα, μπορεί να ακούγεται ότι είναι ως η έσχατη επιλογή, οπότε ας πάει σε μια οικογένεια το παιδί. Παρ' όλα αυτά έχουν γίνει έρευνες εδώ και πολλά χρόνια από πολλά πανεπιστήμια σε ομόφυλες οικογένειες που δείχνουν ότι ο σεξουαλικός προσανατολισμός των γονιών δεν επηρεάζει καθόλου την ανάπτυξη και την ευμερία ενός παιδιού και βέβαια ούτε και το σεξουαλικό προσανατολισμό του. Και ότι μια ομόφυλη οικογένεια μεγαλώνει εξίσου καλά ένα παιδί όπως και μια ετερόφυλη. Και επίσης έχει φανεί ότι οι ομόφυλες οικογένειες είναι πιο δεχτικές στο να πάρουν στο σπίτι τους παιδιά που δεν θα τοποθετούνταν εύκολα σε άλλου είδους οικογένειες. Δηλαδή, μια ομόφυλη οικογένεια μπορεί να πάρει ένα παιδί που είναι πιο μεγάλης ηλικίας, πιο εύκολα, ή δύο παιδιά που είναι αδέρφια και πρέπει να τα πάρει μαζί, ή ένα παιδί με ειδικές ανάγκες. Εμείς, επειδή το παιδί τώρα είναι μια χαρά, δόξα τω Θεώ, δεν ξέραμε αν θα γεννηθεί υγιές. Παρ' όλα αυτά είχαμε πει ότι όπως και να έρθει στον κόσμο αυτό το παιδί, εμείς θα το παλέψουμε να το πάρουμε, να έρθει στο σπίτι μας και θα το μεγαλώσουμε με κάθε συνθήκη. Αυτό προσωπικά με συγκινεί πάρα πολύ αυτό που ακούω και αν υπάρχει γονεϊκόμετρο, καλό γονεϊκόμετρο, έχει χτυπήσει κόκκινο με αυτή τη δήλωση. Πέρα από τους κλασικούς φόβους που έχει ο κάθε γονιός, νιώθετε να έχετε ένα επιπλέον φόβο δεδομένου της κοινωνικής συνθήκης? Όποτε σκέφτομαι ότι πώς θα βγει το παιδί, πώς θα πάει στο σχολείο το παιδί, ας πούμε, και πώς θα το συμπεριφερθούν και πώς θα είναι ένα παιδί με δύο μπαμπάδες σε ένα περιβάλλον σχολικό. Κάποιες φορές σκέφτομαι ότι όλοι μας, όταν ήμασταν στο σχολείο, είχαμε πρόβλημα. Δεχόμασταν επίθεση για οτιδήποτε. Γιατί είσαι μαύρος, γιατί είσαι άσπρος, γιατί είσαι κοντός, γιατί είσαι ψηλός. Και πήρα τότε την απόφαση και το ζήμωσα μέσα μου ότι πρέπει να προετοιμάσω εγώ το παιδί γι' αυτό. Δηλαδή πρέπει να προετοιμάσω εγώ το παιδί να δεχτεί την κοινωνία και όχι την κοινωνία να δεχτεί το παιδί μου. Και για μένα έχει μεγάλη σημασία αυτό το πράγμα. Και μακάρι να είμαστε καλοί γονείς και να μπορεί να προσφέρει και στην κοινωνία, να την κάνει καλύτερη από την παρουσία του και όχι να του πω ότι ξέρεις, θα πας κάπου και θα σε μαλώνουν και θα σε προσβάλλουν. Ναι, σαν σκέψη αρχική είναι τρομακτική ότι θα έρθει το παιδί κάποια στιγμή και θα μου πούνε, μου πρόσβαλε τους πυλώνες μου που είναι οι γονείς μου. Είναι πολύ δύσκολο. Αλλά νομίζω ότι μέχρι τότε θα έχουμε κτίσει μια ασπίδα σε αυτό. Υπάρχει αυτό στην κοινωνία. Δηλαδή, εντάξει, φαντάζομαι ειδικά στις ομόφυλες οικογένειες, από ένα πιο συντηρητικό κομμάτι της κοινωνίας, οι γονείς δέχονται την κλασική ομοφοβία, αλλά και το παιδί θα δέχεται διακρίσεις εξαιτίας της μορφής της οικογένειάς του και του σεξουαλικού προσανατολισμού των γονιών του. Αλλά αυτό δεν μπορούμε να το αλλάξουμε αυτό. Εμείς ούτε πρέπει να είναι κάτι που θα μας πτωίσει για το να προχωρήσει η πολιτεία σε κάποια νομική κατοχύρωση. Εμείς με όλη μας την αγάπη θα εφοδιάσουμε αυτό το παιδί με τις πνευματικές αρχές και τα εφόδια για να γίνει ένας αληθινά ελεύθερος άνθρωπος. Όσο μπορούμε. Ξέρεις, έχουμε τις ίδιες αγωνίες με κάθε είδους οικογένεια, με κάθε είδους μάνα και πατέρα στην ελληνική κοινωνία. Δηλαδή, όλο το φόβο, αν είμαστε αρκετοί, όλη την αγάπη, η καθημερινότητά μας είναι η ίδια, δεν διαφέρει σε κάτι. Δηλαδή για μας είναι μια. Μπορούμε να του βάλουμε λίγο τηλεόραση και να πούμε κακώς του βάλαμε τηλεόραση. Τη σβήνουμε την τηλεόραση, την ξανανοίγουμε την τηλεόραση, τη σβήνουμε κακώς. Αυτό το ψυχόδραμα είναι πραγματικά πάρα. Το βιώνουμε όλοι. Πάει λίγο κέικ, μην φας κέικ. Δηλαδή είσαι σε μια συνεχή. Εδώ σου διαβάζεις βιβλία παιδαγωγικά και εδώ σου βλέπεις ότι δεν εφαρμόζονται ακριβώς. Και τι πρέπει να κάνω. Τι να κάνω, Μοντεσόρι, τι να κάνω. Έχουμε έναν κύκλο που απευθυνόμαστε υποστηρικτικό έτσι και παίρνουμε βοήθεια ο καθένας. Αλλά νομίζω το DNA του, εγώ όταν ήρθε το παιδί στο σπίτι, κατάλαβα ότι άλλαξε η χημεία μου ψυχοσυναισθηματικά, σαν να ξαφνικά να με κατέκλυσε το πατρικό φίλτρο, που δεν έχω κάποια συγγένεια βιολογική με το παιδί, αλλά νομίζω είναι κάτι που ξαφνικά είναι στο DNA του ανθρώπου και εκλείεται, σε κατακλείζει και αυτομάτως καταλαβαίνεις ότι πρέπει να πάρεις αυτό το ρόλο όσο καλύτερα μπορείς. Είναι φοβερό γιατί αν εμένα ο μικρός με αγαπάει, τον Μιχάλη το λατρεύει. Και είναι φοβερό γιατί είμαι το αίμα του. Εγώ το συγκινούμε με αυτό. Συγκινούμε και νιώθω ότι ήταν σωστή απόφαση που πήραμε. Ήταν το σωστό ζευγάρι για να έρθει ο Νικηφόρος, παιδί μου. Αν ήμουν με κάποιον άλλον, δεν ξέρω αν θα το έκανα αυτό στη ζωή μου. Μήπως του δίνεις κέικ? Του δίνω κέικ. Κρυφάκι. Αλλά αποφεύγουμε την πολύ ζάχαρη γιατί, ξέρεις, μετά είναι τουρμπίνα για ώρα. Όχι, δεν κάνουμε αυτά τα λάθη. Τώρα με το χριστουγεννιάτικο δέντρο έχουμε θέμα.
Είπες λοιπόν νωρίτερα ότι δεν θέλω να εκπαιδεύσω την κοινωνία να δεχτεί το παιδί μου, αλλά το παιδί μου πώς θα καταλάβει και να τη συγχωρέσει κιόλας, κοινωνία έτσι, και να τη συγχωρέσει. Ωστόσο, πιστεύω ότι και εμείς όλοι, σαν κοινωνία, είναι δουλειά μας να φτιάξουμε ένα φιλόξενο περιβάλλον αποδοχής. Αυτό όμως μπορεί να σε κάνει επιθετικό. Δηλαδή, άμα έχεις αυτή την απέτηση από τον άλλον, μπορεί να σε κάνει πολύ επιθετικό. Και εγώ δεν. Επειδή εμείς είμαστε και εγώ και ο Μιχάλης και μια παλιότερη γενιά, είμαστε λίγο πιο επιθετικοί. Δεν θέλω το παιδί να έχει αυτή την επιθετικότητα προς την κοινωνία. Ρε παιδί μου, προς ότι μια μάχη. Ναι, δεν θέλω να είμαι σε μια συνεχή μάχη. Θέλω, αυτό είναι. Αυτό είναι. Και πάμε σε αυτό να πορευτούμε και να δημιουργήσουμε πάνω σε αυτό. Σε αυτό ήθελα να προσθέσω ότι, ξέρεις, οι γονείς μου δεν ήταν πάντα ανοιχτοί στην αποδοχή όπως είναι τώρα στους ομοφυλόφιλους. Δηλαδή, εγώ δυσκολεύτηκα σε ηλικία 30 χρονών τους μίλησα. Και τώρα είμαι 41. Μέσα σε αυτά τα 10 χρόνια, όχι λάθος, τους μίλησα στα 34, ακόμη πιο μεγάλους. Έχουν διανύσει μια τεράστια διαδρομή. Που αυτή τη στιγμή, είμαστε και γείτονες, μένουν δίπλα μας, όχι μόνο με έχουν αποδεχτεί εμένα, όχι μόνο έχουν αποδεχτεί τον Γιώργο ως σύντροφό μου, αλλά ο Νικηφόρος είναι το εγγόνι τους. Τους φωνάζει παππού και γιαγιά. Και μάλιστα να πω ένα περιστατικό. Η μητέρα μου βγάζοντας τον Νικηφόρο βόλτα στη γειτονιά, την πλησίασε μια γειτόνισσα και της είπε «Α, λέει, η κόρη σας έκανε κι άλλο παιδάκι, γιατί έχει ήδη ένα». Λέει «Όχι, είναι το παιδί του γιού μου και του συντρόφου του». Και έτσι χάσαμε μια γειτόνισσα. Και εγώ είμαι η γιαγιά του, ας πούμε. Ξέρεις, αλλάζοντας τον μικρό κόσμο με των ανθρώπων που έχουμε άμεση επαφή γύρω μας, δεν μπορούμε να αλλάξουμε όλη την κοινωνία. Δηλαδή και τώρα φαντάζομαι όταν κάποιος δει αυτό το βίντεο θα υπάρχουν πολλά σχόλια από κάτω που θα αντιτίθεται πολύ σε αυτό. Δεν πρέπει να μας αφορά αυτό. Αυτό που πρέπει να κυνηγήσουμε είναι το να έχουμε τα ίδια δικαιώματα ως γονείς με όλη την υπόλοιπη κοινωνία. Και ξέρεις, σε αυτό τον μικρό κόσμο της μεγάλης αποδοχής που θα χτίσουμε γύρω μας, αυτό να είναι ένα βήμα προς μια κοινωνία χωρίς διακρίσεις για όλους. Μια κοινωνία αληθινής ανεκτικότητας. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας, για όσα είπατε. Πραγματικά γέμισαν χαρά, αισιοδοξία και ταιριάζουν σε όλο κλίμα, νομίζω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς. Και πάμε να δούμε το βίντεο για την επόμενη ιστορία μας. Είμαι ο Μάριος και ζω με τον HIV τα τελευταία 10 χρόνια. Για πάνω από 2 δεκαετίες ήμουν αχρήστος ιών και έτσι έμαθα από πρώτο χέρι πως το στίγμα και η περιθωριοποίηση σκοτώνουν πιο γρήγορα από κάθε ιό και κάθε ουσία. Σήμερα έχω δίπλα μου την κοπέλα μου και αυτό μου δίνει δύναμη. Και εγώ με τη σειρά μου προσπαθώ να δώσω ελπίδα σε όλους αυτούς που δεν έχουν το κουράγιο να ελπίζουν. Να καλωσορίσουμε τον Μάριο. Καλησπέρα, Μάρια. Καλησπέρα σας. Είδαμε το βίντεο με την μικρή περιγραφή της ιστορίας σου. Θα θέλαμε να αναλύσεις λίγο παραπάνω. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος η ορομετατροπή του έγινε μέσα στην επιδημική κρίση του HIV, στους χρήστες των φλεβίων ναρκωτικών, στο κέντρο της Αθήνας μεταξύ 2011-2013. Αυτό ήταν η τελευταία πράξη μια σειράς από πραγμάτων που με είχαν καταβάλει πάρα πολύ συναισθηματικά σε εκείνη την περίοδο. Έχασα πρώτα τη μητέρα μου, μετά τον πατέρα μου. Πιο πριν είχα βγει από μια κοινότητα απεξάρτησης, είχα κάνει υποτροπή και είχα και όλη την ενοχή. Και μετά από όλη αυτή την ροή των πραγμάτων έρχεται και η ορομετατροπή να με συντρίψει πραγματικά συναισθηματικά σε εκείνη τη φάση, γιατί ήμουνα και αρκετά κακά πληροφορημένος, όπως οι περισσότεροι χρήστες που βρισκόντουσαν εκείνη την εποχή στην ίδια κατάσταση, για το ότι το HIV δεν είναι πλέον μια καταδίκη, αλλά εμείς και εγώ προσωπικά το θεωρούσαμε ως κάτι ιδιαίτερα καταστροφικό. Μίλησες πριν για την ορομετατροπή σου. Θες να μας εξηγήσεις λίγο με μη επιστημονικούς όρους σε τι αναφέρεσαι? Φυσικά. Ορομετατροπή είναι η στιγμή που εισέρχεται ο HIV στο αίμα κάποιου. Αποφεύγουμε να λέμε μόλυνση. Αποφεύγουμε να λέμε μόλυνση γιατί ακούγεται πολύ στιγματιστικό και πολύ άσχημο. Οπότε λέμε ορομετατροπή και οροθετικός και όχι φορέας του AIDS που ούτως ή άλλως είναι αδόκιμος όρος και δεν υπάρχει. Έχει επίσης αξία να αναφέρω το ρόλο πλέον της οικογένειας και του δεσμού, του κοινωνικού δεσμού που με βοήθησε να σταθώ στα πόδια μου, παίξαν οι παιδικοί μου φίλοι.
όπου πραγματικά ήταν το δίκτυο προστασίας, το προστατευτικό πλαίσιο, το οποίο με μάζεψε από το σπίτι στο οποίο βρισκόμουν, με έβαλε σε έναν άλλο χώρο και έτσι ξεκίνησα να πηγαίνω στο 18 άνω, όπου μπήκα τελικά και στο κλειστό και ολοκλήρωσα και την επανένταξη. Ήταν η πρώτη φορά στη ζωή μου που έκανα ψυχοθεραπεία και ήταν μια εμπειρία την οποία δεν πρόκειται να την ξεχάσω ποτέ. Με εξέλιξε αφάνταστα πολύ. Το επόμενο πράγμα που έχει σημασία, και τώρα μιλάω για τις ευκαιρίες που είχα, γιατί οι άνθρωποι εκείνης της περίοδου δεν είχαν τις ευκαιρίες, ακριβώς το αντίθετο μάλλον είχαν. Τους περισσότερους τους έφαγε το μαύρο σκοτάδι και η περιθωριοποίηση, όπως τις κοπέλες που διασυρθήκανε δημόσια το 2012. Ξέρουμε όλοι σε ποια υπόθεση αναφέρομαι και δεν θέλω να πω περισσότερα πράγματα πάνω σε αυτό, γιατί είναι μια υπόθεση που ακόμα και τώρα με εξοργίζει. Και είναι ίδια ακριβώς η κοινότητα προέλευσής μου, οροθετικές χρήστες. Εγώ έχω το προνόμιο ότι είμαι άντρας, είχα το προνόμιο να έχω κάποιους φίλους, είχα το προνόμιο της αστικής καταγωγής. Κατάφερα λοιπόν να σταθώ στα πόδια μου με όλα αυτά τα προνόμια και με όλη τη βοήθεια. Κατάφερα να βρω δουλειά στη Θετική Φωνή, ώστε βγήκα και από το μόνιμο φόβο που έχουν οι άνθρωποι που ήταν πρώιμοι ενεργοί χρήστες, μην τους πάρουν χαμπάρι στη δουλειά. Γιατί οι άνθρωποι έχουν απολυθεί ακόμα και μετά που έχουν ολοκληρώσει προγράμματα απεξάρτησης, επειδή μαθεύτηκε κάπως, κάναν το λάθος να το πούνε σε κάποιο συνάδελφο, κάναν το λάθος να το πούνε στο αφεντικό τους. Ότι ήταν, ούτε καν ότι είναι, ότι ήταν χρήστες και τους πετάξαν έξω σε συνοπτικές διαδικασίες. Αυτό συνδέεται νιώθω, με το στίγμα που ανέφερε στο βίντεο. Φυσικά. Είπες ότι το στίγμα σκοτώνει πιο γρήγορα από κάθε ιό ή ουσία. Φυσικά. Το στίγμα είναι που θα σε κάνει να σε απολύσουν από τη δουλειά. Το στίγμα, το εσωτερικευμένο, είναι που θα σε κάνει να ζεις μια ζωή σε ένα φόβο που δεν σου αξίζει. Και εδώ να πούμε και κάτι. Να πούμε ότι ο περισσότερος κόσμος έχει στο μυαλό του ότι είσαι στα ναρκωτικά, είσαι στη χρήση, ότι πας σε ένα πρόγραμμα και ότι καθάρισες και μετά, καθάρισες σε εισαγωγικά, δεν μου αρέσει αυτή η λέξη, ότι έμεινες, ας πούμε, νηφάλιος και όλα βαίνουν αισίως. Τα πράγματα στην πραγματική ζωή, στην πραγματικότητα, είναι πολύ διαφορετικά. Πολλοί άνθρωποι, και μέσα σε αυτούς τους πολλούς είμαι και εγώ, χρειάζονται πολλές παραπάνω από μία προσπάθεια. Τα πισωγυρίσματα είναι μέσα στο παιχνίδι της απεξάρτησης και δεν πρέπει να αντιμετωπίζονται με ενοχικό τρόπο, γιατί και σαν πρώιμοι ενεργοί χρήστες έχουμε πολύ εσωτερικευμένη ενοχή, όπου είναι και αποτέλεσμα του στίγματος. Αισθάνομαι ότι ένα μεγάλο ρόλο στο στίγμα και στον τρόπο που η κοινωνία ή και τα μίντια αντιμετωπίζουν τους χρήστες έχει να κάνει με την αντίληψη ότι η χρήση είναι επιλογή. Ότι εντάξει, αυτός έκανε κάποιες κακές επιλογές και κακές κακώς. Είναι μια εξαιρετικά εσφαλμένη αντίληψη. Είναι και μια αντιεπιστημονική αντίληψη. Και αν θα μπορούσα να απαντήσω πάρα πολύ γρήγορα σε αυτό, γιατί αυτό το ερώτημα θα μπορούσε να καταναλώσει ένα συνέδριο πάνω σε εξαρτήσεις και σε ένα debate μεταξύ των ειδικών τι είναι, τι δεν είναι και τι ανάμεσά τους. Ακόμα και αν είναι επιλογή, είναι μια προσωπική επιλογή, αλλά δεν είναι ελεύθερη επιλογή. Δεν είναι ελεύθερη από πολλούς παράγοντες, ψυχικούς, βιολογικούς, κοινωνικούς, περιβαλλοντολογικούς. Συνήθως όλο αυτό το πλαίσιο που λέει «Α, ήταν επιλογή σας», όπως ακριβώς και για τους ανθρώπους που ζούμε με το HIV, το ακούμε, ήταν και αυτό επιλογή σας, είναι συνήθως όταν βαφτίζουμε τα θύματα θύτες. Οι περισσότεροι χρήστες ηρωίνης δεν είναι έτσι και είναι ένας αθέατος πληθυσμός. Αυτούς τους ανθρώπους που βλέπουμε στο κέντρο της Αθήνας την χάνει οι περιστάσεις, το ψυχικό τους υπόβαθρο, ο κοινωνικός αποκλεισμός και πολλά άλλα πράγματα να τους έχουν φέρει σε αυτή την ευάλωτη κατάσταση. Με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, έτσι αναπαράγονται πολλές εσφαλμένες αντιλήψεις, πολλά στερεότυπα, έτσι αναπαράγεται ο κοινωνικός αποκλεισμός και εμείς οι άνθρωποι, οι ακτιβιστές αυτού του χώρου, βρισκόμαστε στην πρώτη γραμμή ακριβώς για να διαλύουμε αυτά τα στερεότυπα στην πράξη. Και δυστυχώς πρέπει πολύ συχνά να μπαίνουμε στη διαδικασία να αποδεικνύουμε ότι δεν είμαστε ούτε αξιολύπητοι, ούτε εγκληματίες, ούτε χρειάζεται να μας φοβάται κάποιος, αλλά ότι παλεύουμε ισότιμα για μια ισότιμη συμμετοχή
στην κοινωνία, στα κέντρα λήψης των αποφάσεων για τις πολιτικές για τα ναρκωτικά, γιατί αυτές οι πολιτικές θίγουν άμεσα τη ζωή μας και είμαστε οι πλέον κατάλληλοι να τις σχεδιάσουμε και να τις υλοποιήσουμε. Παλεύουμε για την άρση των όρων του κοινωνικού αποκλεισμού. Εν τω μεταξύ, αν καταλαβαίνω καλά, για να φτάσετε στο σημείο να παλέψετε γι' αυτό, πρέπει πρώτα να το έχετε νικήσει εσείς μέσα σας. Πολύ καλή παρατήρηση. Αυτό, φυσικά, συμβαίνει σε πολλές περιπτώσεις στιγματισμένων κοινωνικών ομάδων. Με ακούς που κάπως μαλάκωσε η φωνή μου, γιατί χτύπησε πολύ στο μέσα μου αυτό. Στη δικιά μου περίπτωση και σε πολλούς άλλους, αυτό δεν είναι one and off, δεν είναι μία και έξω. Το στίγμα και τις προκαταλήψεις του περιβάλλοντος που έχεις κακοχωνέψει, που έχω κακοχωνέψει μέσα μου, όπως και κάποιες τραυματικές εμπειρίες που συνδέονται με όλο αυτό, φτάνω να τις πολεμάω καθημερινά. Δεν πάλι ξύπνησα ένα πρωί και έκανα αυτή τη δουλειά με τον εαυτό μου και πάτησα ένα stop. Είναι μια δυναμική διαδικασία, όπως και η απεξάρτηση συχνά είναι μια δυναμική διαδικασία. Δεν είναι απλά μια ευθεία γραμμή που κάπου σταματάει. Είναι ένα στοίχημα ζωής για μένα. Και δυστυχώς όταν το αφήνω αυτό το πράγμα μερικές φορές να με καταβροχθείς, με πάει και πολύ πίσω. Αλλά διαδικασίες που περιέγραψα, όπως και η εργασία στο πεδίο, η εργασία στη θετική φωνή, βοηθάνε πάρα πολύ στην καταπολέμηση αυτού του πράγματος. Τι μπορεί να κάνει η πολιτεία για να βοηθήσει τους χρήστες? Η πολιτεία, από την εμπειρία μου στο πεδίο και από την εμπειρία μου στο ακτιβισμό, πρώτα απ' όλα δεν είναι ένα πράγμα πάντα. Και πολύ συχνά οι φορείς της ίδιας της πολιτείας δεν συμφωνούν, δεν έχουν μια ενιαία γραμμή απέναντι στις εξαρτήσεις και στους προβληματικούς χρήστες. Οπότε, ίσως ένα πάρα πολύ στερεοτυπικό, ένα πολύ κλισέ πράγμα που θα μπορούσα να πω και να είναι και ρεαλιστικό παράλληλα, θα ήταν να ενδυναμώνεται πάρα πολύ η έβρεση εργασίας στους ανθρώπους που ολοκληρώνουν κάποιο πρόγραμμα απεξάρτησης ή που βρίσκονται σε μία διαδικασία προγράμματος υποκατάστασης, αλλά επίσης, επειδή εμένα το αντικείμενό μου είναι οι ενεργοί χρήστες, που είναι και οι πιο ευάλωτοι, που είναι και οι άνθρωποι που είναι πολύ πιο αποκλεισμένοι από οποιονδήποτε άλλον αυτής της κοινωνικής ομάδας, θα έπρεπε να ενισχύεται με κάθε δυνατό τρόπο η μείωση βλάβης. Οι πρακτικές αυτές που περιορίζουν τις αρνητικές συνέπειες της χρήσης. Η διανομή των καθαρών συριγγών, ας πούμε. Που δεν έγινε το 2011. Ακριβώς, που δεν έγινε το 2011, που υπήρχαν αυτές οι περικοπές και φτάσαμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Θες να μας πεις λίγο συνοπτικά τι ακριβώς έγινε το 2011 στο κέντρο της Αθήνας? Αυτό ξεκίνησε από το 2010, αλλά καταγράφεται, τα αποτελέσματα φτάνουν κάποιο καιρό μετά. Έχει αποδειχτεί και από την έρευνα των επιδημιολόγων που αναχαιτήσανε την επιδημία του HIV, ότι σε εκείνη την περίοδο, λόγω της οικονομικής κρίσης που έχουμε περιέλθει, έχουμε την έκρηξη του HIV. Δεν υπάρχει πρόσβαση σε καθαρές σύριγγες γιατί έχουν γίνει περικοπές. Αν από όλα αυτά μπορούσαμε για το τέλος να κρατήσουμε ένα μήνυμα που θες να περάσεις, ποιο θα ήταν αυτό? Θα ήθελα να πω ένα σλόγγαν των παλιών ακτιβιστών του AIDS. Το «Τίποτα για μας χωρίς εμάς», που ουσιαστικά σημαίνει ότι εμείς διεκδικούμε ισότιμα τη συμμετοχή στα κέντρα λήψης αποφάσεων, στα κέντρα λήψης πολιτικών που θίγουν άμεσα τις ζωές μας και επίσης να δηλώσω την κούρασή μου τόσα χρόνια να ακούω άλλους ανθρώπους με το μανδύα του ειδικού ή χωρίς το μανδύα αυτών να μιλάνε πάντα για μας, για τους πρώην και ενεργούς χρήστες, χωρίς εμάς. Αυτό είναι ένα στοίχημα ζωής για μένα, ότι πρέπει να σταματήσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μάρια. Ευχαριστούμε για τον χρόνο σου. Και πάμε τώρα να μιλήσουμε με τον Σωτήρη Τσιόδρα. Έχουμε συνδεθεί λοιπόν με τον κύριο Σωτήρη Τσιόδρα. Κύριε Τσιόδρα, ευχαριστούμε πολύ που βρήκατε χρόνο από το φορτωμένο σας πρόγραμμα. Να διευκρινίσουμε μια μικρή δόση ενοχής που μπορεί να προκύψει, ότι είμαστε προφανώς, στηρούμε όλα τα πρωτόκολλα. Έχουμε κάνει τα τεστ και τις καραντίνες που χρειάζεται. Το λέω γιατί φοράτε μάσκα, ενώ εμείς δεν φοράμε για λόγους γυρισμάτων. Και προσπαθούμε να τηρούμε ευλαβικά τις αποστάσεις. Άρα πολύ ωραία. Το χρειαζόμαστε και θέλει αυτή τη στιγμή να σεβαστούμε κάποια μέτρα, δύσκολα μεν για το πρόσωπό μας, αλλά απόλυτα αναγκαία για την κοινωνία μας. Κύριε Τσιόδρα, είστε μέρος της καθημερινότητάς μας τους τελευταίους μήνες.
σας γνωρίζουμε ότι είναι πολύ φορτωμένο το πρόγραμμά σας. Αυτό που δεν γνωρίζουν περισσότερο είναι ότι η ζωή σας πριν την εποχή του κορονοϊού, ότι έχετε ένα παρελθόν ως λοιμοξιολόγος. Νομίζω ήταν και η διδακτορική σας εργασία βασισμένη πάνω στον HIV. Οπότε θα ήθελα να μου πείτε τη ζωή σας ζώντας με τον HIV, με την προηγούμενη πανδημία. Κοιτάξτε, είναι απολύτως σε μένα σαφές ότι δεν είναι μόνο το παρελθόν, είναι και το παρόν και το μέλλον μου. Νοσοκομιακός γιατρός, είμαι λοιμοξιολόγος και παθολόγος και βλέπουμε βέβαια καθημερινά στην ζωή μας, η οποία άλλαξε τους τελευταίους μήνες. Ακόμα όμως πηγαίνω στα νοσοκομεία και βλέπω αρρώστους, αλλά άλλαξε και είναι λιγάκι πιο επιτελικό σε θέματα επιδημιολογίας και παρακολούθησης της πανδημίας στην πατρίδα μας και στον κόσμο. Παρ' όλα αυτά, η πρώτη μου επαφή με τον ιό ήταν όταν ήμουν νεαρός ειδικευόμενος σε μεγάλο νοσοκομείο της Αμερικής και είχα εκτεθεί ο ίδιος στον ιό, ένα τρύπημα από μια βελόνα, σε έναν πολύ σοβαρά ασθενή, ο οποίος είχε συλλήμωξη με υπατήτηδα C και HIV. Και μάλιστα τότε δεν υπήρχε και η θεραπεία, η προληπτική που λαμβάνανε οι συνάδελφοι μόλις ένα χρόνο αργότερα, η οποία μείωνε την πιθανότητα να προσβληθεί κανείς από τον ιό. Άρα, πέραν της αντιμετώπισης του στο επίπεδο των ασθενών και της αντιμετώπισης με το ίδιο το αντικείμενο της έκθεσης στον εαυτό σου, έχω ζήσει τον ιό από κοντά όλα τα χρόνια. Έκανα διδακτορική μου διατριβή σε ένα σύνδρομο που αναπτύχθηκε από τις νέες θεραπείες, που ονομαζόταν τότε λιποδιαστροφία, γιατί άλλαζε τα χαρακτηριστικά των ανθρώπων και φυσικά οδηγούσε και ένα στίγμα που το ζήσαμε από την αρχή της επιδημίας του HIV, και νομίζω ήταν και λίγο λειτουργήσε και σε εμάς σαν καθοδήγηση στο πώς να αποφύγουμε το στίγμα και σε αυτή την επιδημία, την πανδημία που ζούμε τώρα. Είμαστε κοντά στους αρρώστους μας, είμαστε μια οικογένεια με τους αρρώστους μας, είναι μια οικογένεια οι μονάδες λοιμόξεων που ασχολούνται με τους HIV οροθετικούς ασθενείς και χωρίς στίγμα, χωρίς διάκριση, και τους βοηθάνε στην ελληνική επικράτεια όλα αυτά τα χρόνια ώστε να έχουν πρόσβαση στη θεραπεία, να έχουν πρόσβαση σε έγκαιρη πρόσβαση σε διάγνωση, έγκαιρη πρόσβαση, άμεση πρόσβαση σε γιατρό, ιατρική μονάδα και παρακολούθηση. Δεν θα ξεχάσω ποτέ όταν διαβάζοντας των ασθενών τα charts, όπως τα λέγαμε στην Αμερική, ήταν τόμοι οι οποίοι είχαν όλη την ιατρική παρακολούθηση των ασθενών. Τότε δεν είχαν ακόμα γίνει όλα ηλεκτρονικά. Και έβλεπα γιατρούς που είχαν εγκαταλείψει το επάγγελμα, το λειτουργήμα της ιατρικής, γιατί δεν άντεχαν να βλέπουν ασθενείς που να μην παίρνουν θεραπεία και να πεθαίνουν. Κύριε Τσιόδρα, αναφερθήκατε λοιπόν στο στίγμα. Στο περσινό positive είχαμε πει ότι μερικές φορές μπορεί το στίγμα να σε σκοτώσει πιο γρήγορα και από τον ιό. Ποιες πιστεύετε ότι είναι οι ευθύνες της πολιτείας, αλλά κυρίως και της κοινωνίας σε αυτό το ζήτημα, και πώς βλέπετε να προχωράει αυτό? Ναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε ένα περιβάλλον προστασίας έναντι οποιασδήποτε μεγάλης επιδημίας και πανδημίας. Όλοι έχουν δικαίωμα στην υγεία, στην πρόσβαση, στην διάγνωση και στη θεραπεία. Ακόμα και σήμερα, περισσότερο από 12 εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο δεν έχουν πρόσβαση σε θεραπεία για τον HIV, και γι' αυτό το λόγο είναι απαραίτητο η θεραπεία να φτάσει παντού, όπως επίσης ότι και άνθρωποι που μολύνονται και δεν έχουν πρόσβαση, τουλάχιστον κοντά στα 2 εκατομμύρια, αν θυμάμαι καλά τους υπολογισμούς από τα Ηνωμένα Έθνη, που δεν έχουν πρόσβαση σε αναγκαίες ιατρικές υπηρεσίες για HIV. Αυτό το στίγμα το βλέπουμε και στην τωρινή πανδημία του COVID-19 κατά αναλογία. Πολλαπλές μορφές στίγματος και διάκρισης έχουν αναφερθεί, μεταξύ των οποίων η ξενοφοβία στην αρχή της επιδημίας, όταν πιστέψανε μερικοί ότι έφεραν την νόσο στην πατρίδα άλλων, επιθέσεις σε επαγγελματίες υγείας, δυστυχώς μορφές φυσικής βίας και βίας, γλωσσικής βίας σε ασθενείς οι οποίοι έχουν ανακάμψει από την νόσο. Θυμόμαστε παραδείγματα παρόμοια ασθενών που ζούσαν με το HIV εκείνες τις εποχές,
Για όποιον δεν το έχει διαβάσει, είχα διαβάσει ένα καταπληκτικό βιβλίο, «Η δικιά μου χώρα», My Own Country, από έναν λοιμοξιολόγο, ο οποίος περιέγραφε μορφές στίγματος στην πρώιμη επιδημία του HIV στις μεσοδυτικές πολιτείες της Αμερικής. Δυστυχώς ζήσαμε παρόμοια φαινόμενα και σε αυτόν τον ιό, λόγω του φόβου, λόγω της αβεβαιότητας, η οποία αναδύεται κατά τη διάρκεια μιας πανδημίας και η οποία ακολουθείται πολύ γρήγορα από τέτοιες μορφές στίγματος. Τις καταδικάζουμε, δεν βοηθούν σε τίποτα, εκθέτει ανθρώπους σε βία, σε κακοποίηση, σε απομόνωση, τους σταματάει από το να έχουν πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας και εμποδίζει τη δημόσια υγεία από το να εφαρμόσει τα μέτρα που πρέπει με ισονομία και με σεβασμό βέβαια στις ατομικές ελευθερίες. Γενικότερα είστε αισιόδοξος για την κατάσταση? Θα νικήσουμε, γιατί σαν ανθρωπότητα έχουμε μάθει να νικάμε. Ήδη έχουμε αισιόδοξα δεδομένα από τα εμβόλια. Ελπίζω ότι με κατανόηση και υπομονή θα ξεπεράσουμε το τούνελ αυτή τη στιγμή. Σίγουρα υπάρχει φως στην άκρη του τούνελ, αρκεί να έχουμε αλληλεγγύη, να έχουμε σεβασμό ο ένας τον άλλον και να προχωρήσουμε ενωμένοι, να αφήσουμε να μας διχάσει αυτό το πράγμα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σας. Γεια σας. Γεια σας. Νομίζω πως ήταν σαρωτική με όλες τις έννοιες η ομιλία του κ. Τσιόδρα. Με λέξη κλειδιά για μένα και την έννοια του σεβασμού που ανέφερε. Εντάξει, νομίζω ότι ήταν πολύ σημαντική η τοποθέτηση του περί του κοινωνικού στίγματος σχέση με τον κορονοϊό, που ήταν κάτι που και εμείς αναρωτιόμασταν πώς μπορεί να συνδέεται. Είχαμε δει θράσματα, αλλά επειδή έχει ζήσει όλη την ιστορία από κοντά, μίλησε για την ξενοφοβία που εμφανίστηκε στην αρχή. Και είναι πολύ σημαντικό να ακούγεται από έναν άνθρωπο με την θεσμική ιδιότητα του κ. Τσιόδρα όλο αυτό. Είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στην επόμενη ιστορία μας. Είμαι ο Γιώργος. Είμαι η μητέρα του η Μαρία. Είμαι ο πατέρας του Αντώνης. Πριν από λίγο καιρό φυλακίστηκα και δημοσιοποιήθηκαν τα ευαίσθητα προσωπικά μου δεδομένα από τις ίδιες τις αρχές με μόνο στοιχείο του σεξουαλικού μου προσανατολισμού. Δεν υπάρχει τίποτα πιο σημαντικό από το να σταθείς δίπλα στο παιδί σου την ώρα που το έχει ανάγκη. Όπως είχαμε υποχρέωση, προσφέραμε εμπιστοσύνη, ασφάλεια και δύναμη. Δεν υπάρχει τίποτα πιο φωτεινό από την αποδοχή. Αποδοχή από την οικογένεια. Αποδοχή όμως και από την κοινωνία. Μαρία, Γιώργο και Αντώνη Καρκά, καλώς ήρθατε στο φεσινό Positive. Καλώς σας βρήκαμε. Καλώς σας βρήκαμε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλώς σας βρήκαμε και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιώργο, έχεις μια έντονη ιστορία. Θέλουμε λίγο να μας την περιγράψεις και να μας πεις τι σημαίνει για όλο αυτό να έχεις δίπλα τους γονείς σου. Το να περιγράψω την ιστορία είναι λίγος πολύ γνωστή. Το θέμα είναι το να έχεις και τους δύο γονείς μαζί σου σε όλο αυτό. Αυτό είναι το σημαντικό. Με δεδομένη την αθωότητά μου, μιλώντας για τα αντικειμενικά γεγονότα, εγώ θεώρησα ότι έπρεπε να τους δώσω διευκρινήσεις για το τι έχει συμβεί, γιατί μπήκα αμέσως υποθετικά στη θέση τους και κατάλαβα πώς θα ήταν αυτό για εκείνους, δηλαδή πέρα από το προσωπικό να έχουν να αντιμετωπίσουν και όλο αυτό το πράγμα από την κοινωνία, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, από τα πάντα πάνω τους. Το ότι είχα τους δύο μου γονείς μαζί ήταν κάτι το οποίο είναι κάτι, γιατί ακόμα τους έχω, είναι κάτι το οποίο με κάνει να σκεφτώ πολλά πράγματα και να πάρω αποφάσεις πια για το από εδώ και μπρος. Η ιστορία αυτή θα πέρναγε. Έτσι. Το θέμα είναι από εδώ και μπρος τι κοιτάμε. Ήταν κάτι που εκτίμησες παραπάνω? Αυτό εννοώ ακριβώς. Εκτίμησα ότι τους έχω, εκτίμησα την αγάπη, εκτίμησα όλα αυτά που θεωρούμε όλοι δεδομένα, αλλά δεν είναι. Εκτίμησα το άγγιγμά τους, το βλέμμα τους, όλα αυτά που με έκαναν να καταλήξω στο ότι πρέπει να τη δω λίγο αλλιώς από εδώ και μπρος. Μαρία και Αντώνη, να δούμε και τη δική σας πλευρά της ιστορίας. Όταν μάθατε το ξεκίνημα της περιπέτειας, θυμάστε τη στιγμή εκείνη, θυμάστε με ποιο τρόπο πάρθηκε η απόφαση της αυτονόητης στήριξης? Ήταν αυτονόητα, ήταν κάτι που συζητήσατε? Δεν συζητήσαμε τίποτα, δεν πάρθηκε καμία απόφαση. Ήτανε αυτονόητο. Έπρεπε να στηρίξουμε και να σταθούμε δίπλα στο παιδί μας. Εκ των πραγμάτων ξέραμε ότι ήταν κάτι άδικο, μιας και η κατηγορία όταν ακούστηκε δεν ήταν ξεκάθαρη, πότε έλεγαν το ένα και πότε έλεγαν το άλλο, αλλά εκτός αυτού, όποια και αν ήταν η κατηγορία, από τη στιγμή που γνωρίζεις το παιδί σου, ξέρεις το παιδί σου και δεν έχεις αφήσει επεισόδια να χαθούν από τη ζωή του, ξέρεις τι έχεις μεγαλώσει, είσαι δίπλα του, είσαι εκεί. Μείναμε
μένουμε και θα μένουμε δίπλα του. Συμφωνείτε, υποθέτω, σε αυτά που υπόθηκαν? Σύμφωνο, απόλυτα συμφωνώ. Από την πρώτη στιγμή που κουβέντιασα μαζί του και διαβάζοντας ορισμένα πράγματα από την κατηγορία, διεπίστωσα ότι δεν έχει καμία σχέση με το γεγονός για το οποίο κατηγορείται. Όσον αφορά την απόφαση, αν την πήραμε, δεν κάναμε και μια συνεδρίαση, ούτε κανένα συμβούλιο, ήταν αυτονόητη για μας. Βέβαια, είχαμε μια πίεση, εγώ περισσότερο, γιατί εγώ είμαι γεννημένος σε ένα χωριό τη δεκαετία του 50, σε ένα χωριό συντηρητικό της Λακωνίας, που εκεί δεν τολμούσες να κουβεντιάσεις τέτοια πράγματα, δεν τολμούσες να κουβεντιάσεις τίποτα που να αναφέρεται σε μη κανονικότητα. Και εκείνο που με έκανε μεγάλη εντύπωση, αρνητική, είναι ότι διεπίστωσα στην πορεία ότι φάνηκε περίεργο σε αρκετούς πώς ο γονιός, ας πούμε, στηρίζει το παιδί του, κατηγορούμενο το παιδί του για μια τέτοια κατάσταση. Και αυτό με παρεξένεψε. Πάρα πολλοί γονείς αποποιούνται τα παιδιά τους, τα αφήνουν, δεν κρύβονται, δεν ξέρω αν συμβαίνει αυτό τόσο πολύ, αλλά αν το κάνουν αυτό, θεωρώ ότι, εντάξει, κατά λάθος γίναν γονείς. Αυτό θέλω να πω μόνο. Αν αντιστρέψουμε την ερώτηση και πούμε μια υποθετική ιστορία, στην οποία ένα παιδί στον Γιώργο δεν είχε τη στήριξη των γονιών, πιστεύετε ότι η αντιμετώπιση από τις αρχές, από την κοινωνία γενικότερα, θα ήταν διαφορετική? Πρώτα απ' όλα, για να έχεις οποιαδήποτε υποστήριξη, είτε από την κοινωνία, είτε από την οικογένειά σου, είτε από τον οποιονδήποτε, για κάτι τέτοιο, όχι μόνο κάτι το οποίο αφορά τις προσωπικές σου επιλογές, αλλά και για κάτι τόσο αισχρό και ατιμωτικό για το οποίο κατηγορείσαι. Πρέπει να είσαι αθώος. Οπότε, αν ήταν ένα παιδί, ένας άνθρωπος νέος, στη θέση μου, ο οποίος να ήταν αθώος, αλλά να τον είχαν κάνει πέρα η οικογένειά του λόγω των προσωπικών του επιλογών, λόγω του σεξουαλικού του προσανατολισμού συγκεκριμένα, να ξέρουμε γιατί μιλάμε, ή αν τον είχαν κάνει πέρα λόγω του φόβου του μετέπειτα στίγματος που μπορεί να κουβάλαγε αυτό, ή για τον οποιονδήποτε άλλο λόγο, πιστεύω ότι μπορεί να την είχε βγάλει, ας πούμε, τη φυλακή του. Το θέμα ήταν που θα κατέληγε μετά και σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Γιατί να υπενθυμίσω εδώ, για να έχουμε όλες τις πτυχές κάπως στο τραπέζι, ότι εγώ μπήκα μέσα και ως χρήστης. Αυτή τη στιγμή, άμα ήμουν κάποιος που είχα αποφυλακιστεί αθώος, αλλά δεν είχα κανέναν δίπλα μου, πάλι εκεί θα ήμουν. Πέρα από το ρόλο των γονιών και την υποστήριξη που μπορούν και οφείλουν να προσφέρουν στα παιδιά τους, εκτός και αν είναι κατά λάθος γονείς, όπως το θέσατε σκληρά αλλά δίκαια, θεωρώ, θα πρέπει λίγο και η πολιτεία να δει πώς μπορεί να γίνει η ίδια ένα πλαίσιο στήριξης για ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν καμία άλλη στήριξη. Είναι πολύ ωραία ερώτηση αυτή. Απλώς θα πω ότι εγώ, για να κατηγορηθώ από τις αρχές, μόνο στοιχείο ήταν ο σεξουαλικός μου προσανατολισμός, το οποίο δικαιολογούσε το οτιδήποτε άλλο, δηλαδή στοιχειοθετούσε εγκληματική προσωπικότητα. Ακραία και παρεκκλίνουσα συμπεριφορά, έγραφαν τα βουλεύματα μέσα, εννοώντας το σεξουαλικό προσανατολισμό από μόνο του. Για να το πούμε λίγο αυτό. Οπότε, όταν έχεις έναν ο οποίος είναι ετεροφιλόφιλος και έναν άλλον ο οποίος είναι αμφιφιλόφιλος ή ομοφιλόφιλος, ένα ΛΟΑΤ άτομο, εν πάση περιπτώσει, και το ένα κατηγορεί το άλλο, και χωρίς να υπάρχει κανένα αντικειμενικό στοιχείο το οποίο να στηρίζει την κατηγορία, μην το ανοίγω πολύ. Αυτό σημαίνει, πώς το λένε, μεροληπτική στάση των αρχών λόγω σεξουαλικού προσανατολισμού. Μην το λιβανίζουμε πολύ, αυτό σημαίνει. Και από εκεί και πέρα, η δημοσιοποίηση των φωτογραφιών μου, δεν έχω δει κανέναν στην Ελλάδα και πανευρωπαϊκά νομίζω να έχουν βγει οι φωτογραφίες του ετεροφιλόφιλο όταν τον κατηγορεί μια 27χρονη, όπως ήταν ο άλλος, μια 27χρονη για βιασμό. Πείτε μου έναν ετεροφιλόφιλο που να τον κατηγορεί 27χρονη για βιασμό και να έχουν βγει τα στοιχεία του στη δημοσιότητα. Η απάντηση είναι κανένας. Από εκεί και έπειτα τα ρατσιστικά κίνητρα είναι, νομίζω, αυταπόδεικτα. Θα πρέπει λοιπόν τα μεμονωμένα περιστατικά των αρχών να έρχονται στο φως από τους ανθρώπους που έχουν υποστεί κάτι. Με όνομα και επίθετο. Το τάδε αστυνομικό τμήμα, π.χ., ο τάδε διοικητής, ο τάδε εισαγγελέας, γιατί είναι άδικο να τους κατηγορούμε όλους με τη φράση ή αστυνομία ή εισαγγελής. Πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη στις αρχές όπως έχουμε στην οικογένειά μας. Οπότε καταλήγουμε ότι είναι μια ιστορία πέρα από την οικογενειακή ιστορία, την σχέση σας, μια ιστορία προκατάληψης και στίγματος ιστορίας. Έτσι ξεκίνησε. Έτσι ξεκίνησε και
Αυτό οι αρχές νομίζω εκπροσώπησαν την μέση μικροαστική υποκουλτούρα. Οι άνθρωποι που τις εκπροσώπησαν σε αυτή την υπόθεση στην αρχή κιόλας. Δεν είμαι άδικος. Έχω πολύ ανεπτυγμένο το αίσθημα δικαίου, δεν υπάρχει περίπτωση να τους βάλω όλους στο ίδιο τσουβάλι. Μιλάω για συγκεκριμένα, για άτομα μιλάω, όχι για τις αρχές. Κλείνοντας, ποιο ήταν τελικά το πιο δύσκολο και ποιο, αν υπάρχει, ελπιδοφόρο κομμάτι όλης αυτής της εμπειρίας? Όλο ήταν δύσκολο. Όλη αυτή η δημοσιότητα, η κατηγορία από μόνη της, όλο αυτό ήταν κάτι το οποίο χάσαμε τη γη που λέμε κάτω από τα πόδια μας. Και από εκεί και πέρα, το θετικό που πρέπει να βγει από την όλη ιστορία, μην αφήνουμε τα παιδιά μας μόνα τους. Σε καμία περίπτωση. Είναι το ίδιο παιδί που όταν γεννάς και σου φέρνουν στο μεευτήριο, χαίρεσαι. Εδώ συμφωνείτε. Θέλω να πω ότι η αποδοχή της οικογένειας σε σχέση με την κοινωνική αποδοχή είναι δύο πολύ διαφορετικά πράγματα. Λέμε κανονικότητα, δηλαδή τι θα πει κανονικότητα, ποια είναι η μη κανονικότητα. Τι θα πει άλλη επιλογή, ποια είναι, για να κάνεις άλλη επιλογή πρέπει να έχεις 2, 3, 4 για να διαλέξεις μία. Αυτό δεν έχει να κάνει με τα ήθη και έθιμα και αυτά που επικρατούν. Αυτό είναι θέμα φύσης. Και η φύση δεν χαμπαριάζει από δημοψηφίσματα και από πλειοψηφίες και μειοψηφίες. Η φύση λειτουργεί μόνη της. Να πω κι εγώ το θετικό που έχω αποκομίσει πια από όλο αυτό είναι ότι έχω πιεστεί πολύ και πιέστηκα και σήμερα, αλλά η αποδοχή είναι το φωτεινότερο και λαμπρότερο πράγμα. Η αποδοχή της οικογένειάς μου είναι για μένα ένα από τα σημαντικότερα πράγματα στη ζωή μου. Ο λόγος, γιατί να πορεύεσαι με ένα ρήγμα στην καρδιά σου. Γιατί αν δεν σε αποδέχεται η οικογένειά σου, συνεχίζεις εσύ στον δρόμο σου. Σωστά. Αλλά αν είσαι αναγκασμένος να αποκοπείς επειδή δεν σε αποδέχονται, προχωράς τη ζωή σου, αλλά έχεις ένα ρήγμα στην καρδιά σου, σε όλη σου τη ζωή. Γιατί να υπάρχει. Νομίζω πως αυτά τα λόγια περί αποδοχής και συμπερίληψης είναι τα ιδανικά για να μπει ο επίλογος σε αυτή την ιστορία. Θέλω να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που μας εμπιστευτήκατε την ιστορία σας. Εμείς για την πρόσκληση και τη Στέγη Ιδρύματος Ωνάση και τη θετική φωνή και εσάς. Και εμείς με τη σειρά μας το ίδιο. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε γιατί μας δόθηκε η ευκαιρία να δώσουμε και ένα μήνυμα αισιόδοξο μέσα από όλο αυτό και να μην χρειάζεται να είμαστε μπροστά σε μια κάμερα μόνο για τη θλίψη μας. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Και τώρα θα περάσουμε στην επόμενη ιστορία μας. My name is Olamide. I was born and brought up in Nigeria. I was 16 years old when I found out I'm different from other children in my house. I have to leave my parents' house because my family and the community could not accept me being gay in the community. In the beginning, it was very difficult for me, but I stood up and worked an organization informing my community about HIV. Still, the Nigerian authority arrested me because I'm helping the gay men. Here I am, still trying to fulfill my dreams in the society where knowledge and acceptance can fight stigma and discrimination. Και τώρα ήρθε η ώρα να καλωσορίσουμε στην παρέα μας τον Olamide από το Λάγος της Νιγηρίας. Welcome, Olamide. Hi, Olamide. Welcome. Welcome here and welcome to Greece as well. A year and a half later, but I just met you. So, Olamide, would you like to tell us more a bit about your story? Yes, I'm from Nigeria. I was born and brought up in Lagos, in Nigeria, and I'm gay, and here I am in Greece because of my family and my community could not accept my sexuality. When I was growing up, it was difficult for me because of the fact that I found out that I'm different from other children in my house. I do things differently, and my father complains a lot and because he didn't really understand me as a child. And when I was 16, I feel I need to leave the house because of I'm not comfortable staying with the family and my sexuality. I couldn't handle any of this.
And the community, you know, I can see the way they beat gay people and the rest of it in the street. So I feel like I need where is safe for me. So generally, for a gay man in Nigeria, is dangerous? Very dangerous. And there's even a law that says if you are gay in Nigeria, you go to 14 years in prison. And if someone accommodates you in a house as gay, or your family accommodates you, they'll go 10 years in prison because they know you are gay and they still keep you. And where did you go? What did you do? At first, it was very difficult for me because I'm very young to leave my family, but I have to go and stay with a friend, which is also gay, and he worked at an NGO. He is like a stakeholder in the community also, and is HIV positive, and he tried to train me so I can be able to be useful to myself by going back to school and work at an NGO. So I choose to volunteer myself to work with NGO that create awareness on HIV and stigma and discrimination. Though the organization did not register as gay organization, but they have projects that deal with gay people in the community. And I love this job because of the fact that I'm a community member and I feel like it's very good for me to help my community. So, and my job is to create awareness between sexual minority people in the community. So I'm like a middle person between the organization and the community. So I'm like a role model. And because of the law that was passed in 2016 in Nigeria about gay people, people are very scared. So we have to do co-section in my house sometimes. And most of these people are very girly. So it will be very fast for you to know these are gay and the rest of it. But I try my best to make life easy for them because of the fact that they need to live as a person also. But the community could not allow that. So I got arrested. I was in prison for like 2 weeks. After all, the organization bailed us out, and I have to be careful because everywhere in Nigeria know about it. Our picture is out there. You know, you couldn't walk anywhere. You couldn't even rent an apartment anymore because people know you are gay. So I have to leave the country because I could not cope with the stigma and discrimination. So how is Athens treating you up until now? Athens, although here in Greece, I feel comfortable. I feel my rights is perfectly safe in a way because of the fact that this is the community that accepts me for me. I've been very good because I do things the way I want to do them. I enjoy my life the way I go out the way I want to go out. I can be where I want to be in Athens because of the fact that nobody's going to talk to me anyhow because there's human rights in Athens, more like Nigeria. What are your dreams for the future? Yes, when I was growing up, I used to have this mind that I would love to be like a community speaker, someone that speaks in the community and the rest of it, like guiding people and saving people in the community. But now that way, I love fashion a lot. I would love to build other people in the community because of the fact that people like me, most people like me love fashions, and if I can be able to train myself to be great as a designer, I can help other people, like open an NGO that do fashion and help other people in the community free of charge. I think it was very interesting. I hope, as Lydia was saying before, you have a great sense of fashion. Yeah, I told him when he walked in. Yeah. I said, do you like fashion? So we wish you good luck. Thank you. And thank you. Thank you so much and the best of luck. Και μετά τον Ολάμιντε ήρθε η ώρα να ακούσουμε την επόμενη μας ιστορία. Είμαι ιεροφίλη. Τα τελευταία 5 χρόνια δουλεύω στον τομέα της σεξουαλικής υγείας. Φέτος, ένας ιός μας έδειξε πως δεν είναι μόνο η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα ευάλωτη στο στίγμα, τα στερεότυπα και το ρατσισμό. Ας δουλέψουμε μαζί για μια κοινωνία χωρίς τρανσφοβία, χωρίς ομοφοβία, χωρίς φασισμό, χωρίς πατριαρχία. Μια κοινωνία με ίσα δικαιώματα για όλες, όλους, όλα. Ιεροφίλη, καλησπέρα και καλώς ήρθες. Καλησπέρα. Καλησπέρα Λιδία, καλησπέρα Δημήτρη, καλώς σας βρήκα. Είδαμε στο βίντεο ότι είπες ότι ασχολείσαι με τον τομέα της σεξουαλικής υγείας. Θες να αναφερθείς λίγο πιο συγκεκριμένα και αναλυτικά τι ακριβώς κάνεις?
Ναι, εργάζομαι στο Athens Checkpoint της Θετικής Φωνής, ως σύμβουλος σεξουαλικής υγείας. Εκεί παρέχουμε δωρεάν τεστ για τον HIV, την υπατήτηδα B και την υπατήτηδα C, τα οποία συνοδεύονται από την αντίστοιχη συμβουλευτική πριν και μετά το αποτέλεσμα. Άρα είσαι εσύ κάποιος από τους ανθρώπους που ανακοινώνεις αποτελέσματα? Ναι, είμαι ένας από τους ανθρώπους που ανακοινώνω αποτελέσματα, τα οποία ευτυχώς στην πλειονότητα είναι τα επιθυμητά αποτελέσματα, δηλαδή είναι αρνητικά τα αποτελέσματα, αλλά όπως καταλαβαίνετε υπάρχει και ένα ποσοστό που το αποτέλεσμα δεν είναι το επιθυμητό. Πώς διαχειρίζεσαι αυτή τη στιγμή ανακοίνωση ενός αποτελέσματος που δεν είναι το επιθυμητό? Αρχικά αναγνωρίζω ότι δεν είναι ένα αποτέλεσμα που θα διαχειριστώ εγώ. Εγώ θα βοηθήσω τον άνθρωπο που έχω απέναντί μου να διαχειριστεί το αποτέλεσμά του, για το οποίο όμως εγώ είμαι στη δύσκολη θέση να το ανακοινώσω. Θα έλεγα ότι υπάρχει μια συντριβή στην πλειονότητα των ανθρώπων που τους ανακοινώνουμε ότι το αποτέλεσμά τους είναι θετικό. Από εκεί και πέρα αυτό έχει κάποιες κλίμακες, δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που είναι πολύ καλά ενημερωμένοι για θέματα γύρω από τον HIV, που έχουν HIV positive φίλους, φίλες, πρώην συντρόφους, νυν συντρόφους. Ωστόσο υπάρχουν και άνθρωποι που παρά το γεγονός ότι οι σεξουαλικές τους πρακτικές μπορεί να μην έχουν υπάρξει πιο ασφαλείς, εκπλήσονται πολύ δυσάρεστα με αυτό το αποτέλεσμα. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε ένα σώμα. Όλα τα σώματα είναι εξίσου φθαρτά στα πάντα, άρα και στον HIV. Μας αφορά όλους, αυτό νομίζω είναι το συμπέρασμα. Και για να κάνει και με τα στερεότυπα σε μεγάλο βαθμό αυτό που είπες, για το πόσο κάποιος νιώθει ευάλωτος, υποθέτω. Μπορεί να έχουμε στο μυαλό μας έναν άντρα που κάνει σεξ με άντρες. Μπορεί να έχουμε στο μυαλό μας έναν άνθρωπο που εργάζεται στο sex work, έναν άνθρωπο που κάνει χρήση ουσιών ή οτιδήποτε τέτοιο. Σπάνια έχουμε στο μυαλό μας ότι μπορεί ένας άνθρωπος παντρεμένος με οικογένεια να διαγνωστεί με HIV. Είναι ένα από τα περιστατικά που έχω αντιμετωπίσει και ακόμα και για μένα ήταν αποκαλυπτικό το πώς ανακοινώνοντας το αποτέλεσμα σε αυτόν τον άντρα, στην αίθουσα αναμονής περίμενε η γυναίκα του, την οποία εξέτασα αμέσως μετά και μετά και οι τρεις μαζί στο ίδιο δωμάτιο. Έπρεπε να κάνουμε αυτήν την οικογενειακή μάλλον συζήτηση, δηλαδή οι ίδιοι με έκαναν μέλος της οικογένειάς τους για εκείνα τα λεπτά και μου ζήτησαν να το συζητήσουμε και οι τρεις μαζί. Στο βίντεο αναφέρεσαι σε διάφορες φοβίες. Στην πατριαρχία, στην ομοφοβία, στην τρανσφοβία. Ποιο πιστεύεις είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της ελληνικής κοινωνίας? Πιστεύω ότι η πατριαρχία είναι ο μπαμπάς αυτών των φόβων και είναι πολύ καλός μπαμπάς από ό,τι φαίνεται, γιατί όλα αυτά τα χρόνια φροντίζει τα παιδιά του και τα τρέφει, τα μεγαλώνει, τα ενδυναμώνει και αυτό είναι κάτι που θα προτιμούσα εγώ προσωπικά να μην το βλέπω σαν ένα ανίκητο τέρας που με πανικό και μόνο οργή και μόνο θυμό θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε άμεσα και επιτακτικά. Είναι κάτι το οποίο είναι πολύ πιο δυνατό. Είναι κάτι που είναι πολύ πιο μεγάλο από οποιαδήποτε συζήτηση μπορούμε να κάνουμε. Άρα θα έλεγα ότι υπάρχει ένας τρόπος διαχείρισης γι' αυτό. Αυτός ο τρόπος διαχείρισης ποικίλει και διαφέρει από άνθρωπο σε άνθρωπο. Το πρώτο βήμα ίσως είναι η αναγνώριση. Και η αναγνώριση τι σημαίνει? Όχι η αναγνώριση έξω από εμάς, όχι να δείξουμε πού συμβαίνει, αλλά να εντοπίσουμε στη δική μας ζωή, στο δικό μας τρόπο σκέψης, στα δικά μας κριτήρια, πού συμβαίνει. Δηλαδή να βρούμε πρώτα τις κοιλίδες που υπάρχουν σε εμάς και έπειτα, αφού τις αναγνωρίσουμε και καταφέρουμε να σκεφτούμε κάποιους τρόπους επεξεργασίας, μπορούμε να αρχίσουμε να το απευθύνουμε σε κοντινές μας και κοντινούς μας, σε συναδέλφους και συναδέλφισες και πάει λέγοντας. Αν μπορούσε να αλλάξει ένα πράγμα, αύριο το πρωί. Για μένα προσωπικά θα ήταν το να ξυπνήσουμε αύριο, όπως είμαστε εδώ μαζί, και να πηγαίνουμε σε δουλειές και σε δραστηριότητες και σε εκδηλώσεις και σε παρέες και παντού και να έχουμε άτομα από αυτά που θεωρούνται λιγότερο προνομιούχα, άτομα από τις ευπαθείς κοινωνικές ομάδες, παντού και πάντα δίπλα μας. Όχι μόνο τρανς άτομα, πρόσφυγες, μαύρους ανθρώπους, άτομα με αναπηρία και πάει λέγοντας. Εκεί, τώρα επειδή το
το έφερες στην κουβέντα και μίλησα για τρανς άτομα και για όλες τις υπόλοιπες ομάδες, όπου πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι οι πολιτικές που εφαρμόζονται είναι εξαιρετικά σκληρές. Και τα δικαιώματα σε σχέση με την υγεία, την παιδεία και την εργασία είναι πραγματικά, θα έλεγα, κάτω από τον βασικό βαθμό που χρειάζεται ένας άνθρωπος για να επιβιώσει. Θυμήθηκα το πρόγραμμα με το οποίο ασχολούμαστε αυτή την περίοδο. Λέγεται TransCare. Είναι ένα πρόγραμμα που το συντονίζει το Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο και συμμετέχουμε εκεί και εμείς ως θετική φωνή και το Red Umbrella Athens φυσικά, η Color Youth, η Orlando LGBT, η Helmsick, ο Ιατρικός Σύλλογος Αθηνών, το ECACME και το Read Lab. Αυτό το πρόγραμμα, όπως είπα, λέγεται TransCare. Και τι σκοπό έχει? Έχει σκοπό να εκπαιδεύσει, να ενημερώσει και να ευαισθητοποιήσει ιατρονοσηλευτικό προσωπικό, ούτως ώστε τα τρανς άτομα να μπορούν να έχουν πρόσβαση σε παροχές υγείας με ασφάλεια και με όσο το δυνατόν γίνεται λιγότερες διακρίσεις. Οπότε, ίσως αυτό είναι μία αρχή, μιας και από ό,τι φαίνεται η πολιτεία δεν εκπαιδεύει την κοινωνία και θα πρέπει η κοινωνία να αυτοοργανωθεί και να εκπαιδεύσει την πολιτεία. Ίσως το TransCare, αφορώντας τον τομέα της υγείας, να είναι το πρώτο από κάποια βήματα που θα μπορούσαν να ακολουθήσουν, όπως το Trans Business ή το Trans Law ή το Trans Education και πάει λέγοντας. Μ' αρέσει πάρα πολύ το TransCare και μ' αρέσει πάρα πολύ και η προοπτική του να αναπτυχθεί. Φίλιππ, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο και πραγματικά η κουβέντα θα μπορούσε να συνεχιστεί για πολύ ακόμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ροφίλη. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και καλή δύναμη. Λοιπόν, και κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος μιας διαφορετικής οργάνωσης φέτος του Positive, προφανώς λόγω και της πανδημίας. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλες και όλους όσοι ήρθαν, μιλήσαμε σήμερα για τις θεματικές. Να ευχαριστήσουμε τη στέγη του Ιδρύματος Ωνάση για την φιλοξενία και για την ευκαιρία. Να ευχαριστήσουμε από την ομάδα παραγωγής του Positive τον Νίκο Θανασόπουλο, τον Δανίλη Βεργιάδη, την Έλληνα Χορέμπη, την Ελιζαμπέτα Γεωργιάδου. Από την θετική φωνή φυσικά τον Νίκο Δέδε, τον Γιώργο Παπαγεωργίου και φυσικά τη Λιδία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ με τη σειρά μου να πω ότι όπως και την προηγούμενη φορά εύχομαι από όλο αυτό να βγει κάτι και σε πρακτικό επίπεδο, δηλαδή να το ακούσουν εκεί που πρέπει να το ακούσουν, να έχουμε εξελίξεις και βέβαια, όπως υπόθηκε και νωρίτερα, να το ακούει και ο καθένας από εμάς και να ανοίγει σιγά σιγά τον κύκλο της αποδοχής. Να έχουμε αποτελέσματα στον κύκλο μας, ο οποίος θα μεγαλώνει σαν το βότσαλο που πετά στη λίμνη και μεγαλώνει ο κύκλος. Εύχομαι επίσης του χρόνου το I'm Positive να έχει κοινό, να μην φοράει μάσκες, να είμαστε όλοι πιο κοντά και να είμαστε όλοι πιο κοντά, να μπορούμε να αγκαλιαστούμε στην αρχή και στο τέλος της συζήτησης. Εύχομαι επίσης να διεξαχθεί μια πολιτισμένη συζήτηση στα σχόλια. Βλέπεις, δεν... και εγώ το εύχομαι. Και παγκόσμια ειρήνη. Και παγκόσμια ειρήνη.